Πω, δες πόσο μεγάλο είναι αυτό το φορτηγό. Σιγά τα λάχανα. Εγώ πάλευα με μεγαλύτερα φορτηγά. Τι? Ναι, κάποτε πάλευα με φορτηγά, φιλαράκι. Κυρίες και κύριοι, ο πρωτοεμφανιζόμενος Μπάρμπαρος! Συγγνώμη, το όνομά μου είναι Μπάρμπας. Θέλει κανείς παγωτό? Ο παγωτατζής! Θα σε κάνω να παγώσεις! Μα πού πήγε? Συγγνώμη, κύριε. Μπορώ να έχω ένα παγωτό ξυλάκι, παρακαλώ? Μα φυσικά. Τα ξυλάκια είναι τα καλύτερα. 1, 2, 3. Ο νικητής! Αυτό ήταν το κερασάκι στην τούρτα! Πέσε και πάρε 20. Τώρα θα δεις. 1, 2, 3. Ο νικητής! Ο Ρασταμάξης κάνει κεφαλοκλείδωμα στον Μπάρμπαρο! Άστα ράστα, δικέ μου. 1, 2, 3. Ο νικητής! Ασταράστα ποιος? Ο Δόκτωρ Πόνος! Θα σε πετάξω στο νοσοκομείο! Ωραία, να μην ξεχάσω τα λουλούδια. Αυτό μάλλον πονάει! Και πού να δει το λογαριασμό. 1, 2, 3. Ο μπετονιέρας θα τους συμμετώσει όλους! Ώρα να ρίξουμε τα μπετά. Για ρίξε. Όχι, το μπλάκωσε! Αυτό θα πει ρίχνω πλάκα, δικέ μου. 1, 2, 3. Φυσάς, φίλε! Και τώρα η στιγμή που όλοι περιμέναμε! Το όχημα που δεν ακούει όχι και μα! Ο πυγμάκος δίχως άγχος! Ο Μπάρμπαρος! Δείξ' του, Μπάρμπαρε! Ο πρωταθλητής Δόκτωρ Φορτινστάιν! Σιγά τα αυγά. Και το κέρας του! Είναι ζωντανό! Μάνα μου. Πω, τι έκανες? Καλά, μα δεν θυμάσαι. Ήμασταν ομάδα. Σειρά σου. Τι? Ναι, κυρίες μου, είναι αληθινά. Θέλετε να τα αγγίξετε? Έλα, σειρά σου! Σειρά σου. Έρχομαι. Δείτε εδώ. 1, 2, 3. Οι νικητές! Ο Μπάρμπαρος και... Το ονοματάκι σου. Κεραυνός Μακουίν. Και ο Κένταυρος Μακουίν! Κένταυρος Μακουίν, με δουλεύεις. Δεν το πιστεύω! Ο Μπάρμπαρος! Είμαι θαυμαστή σου, φίλε! Μπορείς να μου δώσεις ένα αυτόγραφο? Φυσικά και μπορώ. Δεν θα την πλύνω ποτέ αυτή την πόρτα! Περίμενε, δεν θες αυτόγραφο και από τον Κένταυρο Μακουίν? Όχι, ευχαριστώ! Αλήθεια? Ναι, αλήθεια! Δεν θα αργήσω. Με φέρνει σε δύσκολη θέση! Σειρά σου. Σειρά σου. Εσύ. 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 Σειρά σου. Εσύ.